Πρέπει να σκορπά κανένα στους παράδες ο Δημότης. Όχι βέβαια, ποτέ του. Και καλύτερα θα ήταν να χάρμητη. Παρά να δώσω τα λεφτά μου δίχως καν εγγυητή. Και έχω εγώ τρεχάλες τώρα κάθε τόσο. Γιατί δεν μπορώ Δημότες, ούτε δόση να μας δώσω. Και τη σήμερον ημέρα δόσεις έχουνε μέχρι και οι δούλοι. Τα χαράτσια και οι φόροι τους ρουφήξαν το μεδούλι. Και κουβαλώ και σε ένα μάρτυρα εδώ για το παρά. Γιατί με ένα Δημότης θα μαλώσω στα γερά. Μα αρκίζομαι, η πατρίδα μου εγώ δεν θα τροπιάσω. Αλλά αυτό το στερξιάδι θα καλέσω να δικάσω. Ναι, να τον καλέσεις, να τον δικάσεις. Ποιος εσύ? Μωρέ μυαλό. Και κουβάλισε μαρτύρους για να πούνε το σωστό. Θα ήθελα να ξέρω τώρα γιατί μου ήρθες εδώ πέρα. Για τα λεφτά που σου δάνεισα και πήρες τη φοράδα, την ψαριά. Άλογο ψαρί μου λέει. Or δεν ακούτε εσείς εκεί. Από σας καθένας ξέρει πως μισό του επικεί. Και στους θεούς ορκιζόσου να τάχα πως θα πληρώσεις. Ναι, αλλά ο Φιλιππίδης μου δεν είχε τότε γνώσεις. Και θα αρνηθείς εσύ να μου πληρώσεις τα λεφτά. Ναι, άλλωστε τι κέρδος από τη σχολή θα βγάλω. Κι αν σε ορκίσω πάλι θα αρνηθείς. Εξορτάται. Σε ποιους θεούς? Σ' όποιους εγώ θελήσω. Στο Ποσειδώνα, στο Διόνυσο, στον Ερμή, στον Άρη. Θα την απολούσω πολλά όρκους αυτούς να κάμω. Πού να χαθείς αντιάντροπε. Ρε άντε μη σε κλάσω. Ορκίζομαι μα των θεούς και το μεγάλο Δία πως θα πληρώσεις ακριβά τόσο κοροϊδία. Μα δεν εσχύνεσαι, δεν ερεθριάζεις. Ο σακαϊδούρας βρωμερή το κολομέρι μοιάζεις. Λέγε λοιπόν, θα πληρώσεις όχι, ναι, πες μου κι αναχωρώ. Ησύχασε. Και θα σου γίνει χάρη. Τουριστική απόκριση από το στιγμής θα πάρεις. Τι λες φίλε, θα μου τα δώσεις τα λεφτά? Αμφιβάλλω. Αγαπητέ μου, δεν το βλέπεις, δεν πάει καλά. Πού είναι εκείνος που γυρεύει να του δώσω τα παστά? Καλά μου τα έλεγες. Κάποια βίδα έχει λασκάρει και τελείως θα έχει πάρει. Αλλά θα γίνει της πουτάνας με τον γύφτο το λιχθάρι. Ναι, πόλεμος εδώ θα γίνει. Μα τον άλλη. Πούνε. Λέγε λοιπόν θα είδατε, σκοπεύεις να πληρώσεις. Περίμενα να δω τι πάμε. Περίμενα. Θα σου τα δώσω μετρητής, αν λίγο κρατηθείς. Απού. Όχι, θαρώ δεν μου έρχεται όσο και αν το ζωρίσω. Άμα δεν είναι η ώρα του, δεν μου έρχονται οι σφίξεις. Ρε δεν κρεμοτσακίζεστε να φύγετε από εδώ. Φεύγει. Μα τούτο γνώρισε πως πάω για να μετρήσω την νόμιμη καταβολή και δίκη θα σου στήσω. Πάμε. Και δίκη θα σου στήσει. Δεν με λάχισε. Εγώ σε χαρίσω. Δεν παράσω αφεντικό πλάκα κάνω. Αλή και τρισαλή. Ποιος είναι αυτός που σκούζει? Θέλετε να μάθετε ποιος είμαι δυστυχής? Μες στην τύχη σου και εσύ, μη μας απασχολείς. Ότι και στον αλόγο μου, τους τροχούς μου σπάσατε, σκληρέ Θεέ. Και εσύ Αθηνά, πόσα κακά μου φτάσατε. Και το παιδί σου πρόσταξε να δώσει το παρά. Με βρήκε μάλιστα μια τέτοια συμφορά. Μα ποιον παρά μου τσαμπουνάς? Τι είναι τα δανεικά? Μου φαίνεται πως άλεψες τα αλήθεια ξαφνικά. Μπερδεύτηκα με τα άλογα. Τι μουρμουράς μουρμούρι, σαν να έχεις πέσει κατά γης από παλιό γαϊδούρι. Γιατί ζητώ το χρήμα μου, μου λες πως φιερώ. Διόλου καλά δεν φαίνεσαι. Γιατί? Γιατί θέλω πως σάλεψες και βίδα σου έχει στρίξει. Στορκίζομαι στον Ερμήν. Την πληρωμή αν δεν πάρω, κλείσιν στα δικαστήρια. Γι' αυτό θα έρθω το τσάρο.
όνειρο ονειρεύεσαι και πρέπει να ξυπνήσεις. Φίλε, δεν ονειρεύομαι. Αλλούτε και χαρίσου. Αν τώρα το κεφάλαιο δεν έχεις να μου δώσεις, τουλάχιστον παρακαλώ τον τόκο να πληρώσεις. Άντε πάλι αυτός ο τόκος, σάμπος να μου φέρνει ζάλι. Κάθε μήνα, κάθε μέρα, όσο ο καιρός γυρίζει, τόσο και ο παράς αυξάνει και αυγατίζει. Και αυγατίζει. Λες εξηγαμβούλα, αλλά κοίταξε τώρα. Η θάλασσα είναι πιο μεγάλη. Ματωδία, έτσι ήταν, όπως ήταν από πάντα. Πώς αυτή λοιπόν φτωχέ μου δεν αυξάνει 2 γράμμια, αφού μέσα της κυλούνε τα τρεχούμενα ποτάμια. Και εσύ θέλεις να αυξήσεις τους παράδες σου σαλάρι. Σάμπος θέλεις να σε πάρω στο κατόπι με στυλιάδι. Θα φύγεις τώρα ή μήπως θες εγώ να σε προγγίξω και να ρογγίσει ο κόλος σου καίγοντας από πίσω. Φεύγεις, Αλλιώς σας έστελνα να πάσεις στα τσακίδια. Μαζί με τις φοράδες σου θα πάρεις 2 αρχίδια.